Φίλες και φίλοι του NS.gr, καλησπέρα. Είναι Κυριακή, 7 Αυγούστου. Το έχει το αεράκι του. Ελπίζω να σας βρίσκω όλους, αν όχι όλους τους περισσότερους, σε μια παραλία να λιάζεστε με φανέλα Νάτσος Κόκο ή φανέλα Σέρσιο Αραούχο, να πίνετε καφεδάρες ή κοκτέιλάρες σε μια παραλία, αν και μεγάλο ΑΕΚ εκδότης με έχει ενημερώσει ότι στην παραλία συνήθως φοριέται της μπασκετικής ΑΕΚ φανέλα με σαμπονσού ή κάτι τέτοιο, εν πάση περιπτώσει. Τέλος πάντων, πάμε στα δικά μας. Ουσιαστικά μεταγραφική κίνηση δεν έχουμε, μεταγραφική μάλλον κινητικότητα δεν έχουμε ούτε και σήμερα. Δεν έχει νόημα να πω ότι έχουμε καθυστερήσει. Το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, το έχουμε υπεραναλύσει. Ωστόσο, υπάρχει και το εξής που θεωρώ ότι θα πρέπει να το έχουν στο μυαλό τους οι άνθρωποι της ΑΕΚ για αυτές τις δύο εβδομάδες που μεσολαβούν μέχρι την έναρξη του πρωταθλήματος, λιγότερο από δύο εβδομάδες. Πέρσι έκανε ένα λάθος, ένα πολύ σημαντικό λάθος στην προσέγγιση του παιχνιδιού με τη Βελέζ και το οποίο το πλήρωσαν πανάκριβα. Ποιο ήταν αυτό το λάθος? Υπήρχε μια κυρίαρχη σκέψη και άποψη και προσέγγιση μέσα στην ΑΕΚ όταν έγινε η κλήρωση του Conference League ότι η Βελέζ είναι μια ομάδα την οποία μπορούμε να την περάσουμε και να την αποκλείσουμε και χωρίς μεταγραφές. Γιατί είναι χωριό από τη Βοσνία, γιατί δεν έχει εμπειρία από την Ευρώπη, γιατί. Δεν χρειάζεται να επαναλάβω τι ακριβώς έχει γίνει και πώς ακριβώς έγινε. Η ΑΕΚ πήγε χωρίς μεταγραφές στο πρώτο παιχνίδι επί της ουσίας, μόνο με τον Τζαβέλα. Έβαλε άρον-άρον κάποιες μεταγραφές στην ρεβάνς. Αποτέλεσμα είναι να μείνει εκτός Ευρώπης και εκτός από τις τραγικές επιπτώσεις που είχε αυτός ο αποκλεισμός, επί της ουσίας τορπιλίστηκε και η ηρεμία και η αξιοπιστία εκείνης ομάδας. Στράβωσε η χρονιά από νωρίς, αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα διακρίνω ή φοβάμαι ότι διακρίνω μια ανάλογη προσέγγιση για τα πρώτα παιχνίδια. Δηλαδή, εντάξει, έλα μωρέ, τη Λαμία θα την κερδίσουμε και όπως είμαστε. Ενδεχομένως και το Βόλο τη δεύτερη αγωνιστική θα την κερδίσουμε όπως είμαστε. Επομένως, θα υπάρχει ο καιρός να ενσωματωθούν οι μεταγραφές που λείπουν. Μακάρι να μην είναι έτσι, μακάρι να μην κάνει η ΑΕΚ αυτό το λάθος, γιατί είναι λάθος προσέγγιση. Και δεν υποστηρίζω ότι η ΑΕΚ όπως είναι τώρα, όπως την είδαμε με την Ομόνια, όπως την είδαμε στα φιλικά στην Ολλανδία, όπως δουλεύει ο Αλμέιδα, ότι δεν μπορεί να κερδίσει και τη Λαμία και το Βόλο και τα Γιάννα και όποιον άλλον αλίμονο. Αλλά είναι ένα τεράστιο ρίσκο και είναι ένα τεράστιο ποδοσφαιρικό λάθος να μπεις στη σεζόν χωρίς να έχεις καλύψει τις βασικές σου μεταγραφικές ανάγκες. Θυμίζω ότι στην κουβέντα που είχε γίνει Ιούνιο μήνα, ο βασικός σχεδιασμός περιλάμβανε 6 ποδοσφαιριστές. Από αυτούς τους 6 έχουν αποκτηθεί μόνο οι 4, εκκρεμούν άλλοι 2 και όσο δεν έρχονται αυτοί οι 2, τόσο βλέπουμε κάποιες καραμπόλες μέσα στο γήπεδο, δηλαδή ακόμα δεν έχουμε δει την άμυνα όπως θέλει πραγματικά να την παρατάξει ο Αλμέιδα και όπως θέλει να λειτουργήσει. Γι' αυτό βλέπουμε κάθε φορά κάτι διαφορετικό. Την επίθεση ίσως ακόμα δεν έχουμε δει όπως θέλει να τη λειτουργήσει ο Αλμέιδα. Επομένως λοιπόν, όσο η ΑΕΚ καθυστερεί να κάνει αυτές τις κινήσεις, τόσο επί της ουσίας δεν μπορεί να προετοιμαστεί η ομάδα, όχι μόνο για τα παιχνίδια, αλλά γενικώς. Αλλά ξαναλέω, στα πρώτα ματς η ΑΕΚ πρέπει να την αντιμετωπίσει πολύ σοβαρά, για να μην τρέχει και να μην φτάνει από την αρχή, όχι μόνο για την απώλεια βαθμών που και αυτή έχει τη σημασία της, αλλά φανταστείτε πόσα ζητήματα θα φέρει ένα στραβό ξεκίνημα. Επομένως λοιπόν η ΑΕΚ αυτές τις δύο εβδομάδες που μεσολαβούν μέχρι την έναρξη του πρωταθλήματος πρέπει να φορτσάρει οπωσδήποτε για να κλείσει καταρχάς αυτά τα δύο κενά που υπάρχουν, τα βασικά κενά, και από εκεί και πέρα να δει και άλλες προσθήκες, γιατί το έχουμε συζητήσει, το έχουμε αναλύσει. Δεδομένα η ΑΕΚ θα χρειαστεί περαιτέρω ενίσχυση. Νομίζω θα πρέπει να ανοίξει κάποια στιγμή κουβέντα για το δεξί άκρο της άμυνας, το οποίο ο Αλμέιδα έχει δοκιμάσει 6-7 διαφορετικούς ποδοσφαιριστές, κάτι που σημαίνει ότι το σκέφτεται. Να δούμε αν είναι ικανοποιημένος από τους χαφ, να δούμε αν είναι ικανοποιημένος από τους παίκτες που έχει στην επίθεση, να δούμε πού θα κάτσει η μπίλια επί της ουσίας στο σχηματισμό. Αλλά ξαναλέω, τις βασικές της ανάγκες η ΑΕΚ θα πρέπει να τις καλύψει άμεσα, μέσα στην τρέχουσα εβδομάδα.